Πάμε να δούμε τι φώτα χρησιμοποιώ στο σπίτι. Μείνε μέχρι το τέλος του βίντεο και θα σε βοηθήσω να κάνεις το vibe του δωματίου σου από αυτό σε αυτό. Αρχικά πρέπει να αγοράσεις ένα εξάρτημα που λέγεται Philips Hue Bridge που το κουμπώνεις στο modem. Ή αλλιώς για να γλιτώσεις λεφτά, αγόρασε το Starter Kit, το οποίο περιλαμβάνει ένα bridge και 2 RGB λάμπες και θα καταλάβεις μετά το γιατί. Το bridge μας δίνει τη δυνατότητα να διαχειρίζεται τα φώτα με τη Siri ή ακόμα και απομακρυσμένα μέσω της εφαρμογής, αλλά θα τα εξηγήσουμε μετά. Τα φωτιστικά που χρησιμοποιώ είναι φθηνά φώτα από το IKEA, που αν επιλέξεις να βάλεις έξτρα φώτα όπως εγώ, μπορείς να βάλεις ό,τι ταιριάζει στην αισθητική σου. Οπότε αυτό που κάνεις είναι να βάλεις τα φωτιστικά σου RGB λάμπες της Hue που είναι ακριβές, γι' αυτό λέγαμε πριν για το Starter Kit που είναι στα 104€. Αν απ' την άλλη δεν θέλεις έξτρα φωτιστικά, το must είναι η LED ταινία πίσω από την τηλεόραση που έρχεται στα 199€, αλλά δεν έχει μεταφορικά. Αυτό όμως που συνδέει τα φώτα σου με τηλεόραση είναι το Sync Box της Philips Hue που είναι στα 270€ με 5€ μεταφορικά. Όπου είναι μια συσκευή που αφού τη βάλεις στο ρεύμα και συνδέσεις τη τηλεόρασή σου στην ανάλογη θύρα, έχει 4 θύρες HDMI για να συνδέσεις τις multimedia συσκευές σου για να συγχρονίζουν τα φώτα ανάλογα με το περιεχόμενο. Όπως εδώ το Apple TV δίνει το περιεχόμενο της εικόνας στο Sync Box και αυτό ρυθμίζει τα φώτα αυτόματα. Αυτό ήταν όμως το πρώτο part, για να μην σας γεμίσω με πληροφορίες. Πάτε ένα follow και το part 2 έρχεται σύντομα.